Ωραία. Video settings. Full screen off. Fancy. 30 seconds. 30 seconds. Είναι 4 Steve. Και Ναι, 5 Steve. 5 Steve και 5 με skin. 6 Steve και 5 με skin. 7 Ρε, Steve. Πολλούς για Steve crack. δεν έχει. Ναι ρε, αλλά για crack server μπαίνουν και premium. Εντάξει, ας πούμε, κοίτα αριστερά εδώ. Είναι δύο, ας πούμε. Πού ξέρεις ότι είναι premium, φίλε, μπορεί να τα έχουν κλέψει τα mail, ξέρω. Α, σωστό και αυτό. Εγώ λέω να πάμε στα από πίσω chest, δεν πάει κανείς, αλλά κοίτασε. Που πήρες τους all swords. Α, sorry. Δεν πειράζει. Τρέχα για τη ζωή σου, τρέχα για τη ζωή σου. Πίσω σου. Α, νομίζω ξέρω κάποια chest εδώ, για έλα λίγο εδώ. Πώς ο άλλος πέθανε αφού μόλις αρχίσαμε και δεν μπορεί... Δεν ξέρω, μπορεί απλά να Έλα από εδώ. Πού είσαι? Πάνω, εδώ πέρα είπε και εδώ πίσω εσύ. Κάτσε μήπως έχει κανένα... Έχει ένα κουμπί εδώ. Για να μου πει κανένα κουμπί. Ω. Έχει καλά item. Έχεις κανένα περισσευόμενο chest plate, helmet λέω. They do not enter stuff for you. Έχει ένα μποχλό εδώ, τι έλεγε αυτό? Για μισό. Είχε ένα μποχλό, θα δούμε τι έλεγε. Εδώ είναι τεράστιο αυτό. Όντως. Έλα τσες εδώ. Care package. Nice. Ωραία. Ελπίζω να μας στείλουν stick γιατί... Κι άλλος μαχλή βασικά. Ωραία, helmet. Κι άλλο chest. Το TNT και speed potion, και κάτι άκυρα σου. Τώρα πηγαίνουμε. Πάμε. Δεν ξέρω, έχει άλλα chest εδώ. Μπορεί να έχει και άλλα κάτω, από δεξιά, έχεις πάει από δεξιά. Όχι, δεν έχω πάει. Βρήκα ένα. Regeneration potion έχει μέσα και ένα stick. Έχω κι εγώ ένα healing. Το βρήκα πριν. Να πάμε. Έλα. Ναι, έρχομαι. Έλα. Τι, το είδες εσύ αυτό, Ναι, έριξες το potion κάτω. Δεν πειράζει. Δεν μπορείς να ανέβεις από εκεί. Κάτσε να βάλω το care package. Θα πέσει εδώ. Νομίζω το care package πέφτει και μέσα στο κτίριο. Αλλά καλύτερα να προσπαθήσω. Στον άλλο server που έπαιζα που σου έλεγα, ήθελε να έχει απόσταση 20 blocks. Πάρε. Πάνω δηλαδή να έχει χώρο 20. Εγώ, τα 3 εσύ, δεν πειράζει. Οκ. Για ένα θα παίρνει τώρα. Ξέρω εδώ ένα μυστικό. Όχι, δεν είναι αυτή η πίστα, λάθος. Για ένα μιλούσα. Θα βρούμε άλλο server τώρα. Μετά για να πέσουμε. Βρήκα έναν. Βρήκα δύο. Έχει diamond sword ένας. Έλα, θες bow. Λες να τους πούμε, να τους κάνουμε dive. Κατάλαβες τι. Παπα, μπήκε κι άλλος. Κάτσε ρε, αυτοί είναι 3. Όχι, ο ένας δεν ήτανε. Έχει και αυτό diamond sword, Ναι, ωραία. Πήρε το ένα diamond sword, πήρε εσύ άλλο. Περίμενε. Ωρε φίλε, πόσα στα. Γέμισε item, Πήρες diamond sword εσύ. Όχι, δεν έχω τα μισό. Iron chest plate έχεις. Ναι. Κανένα άλλο legging. Care package έχει. Έχει εδώ μέσα, έχει chainmail, όχι, Κάνει έχει να σου τύχει ρε φίλε, diamond sword θα είσαι τυχερός, Ναι, σωστό. Έχεις leggings έχεις, είπαμε ή όχι. Σου έχω 15 XP bottles, τα έχω φτιάξει εδώ πέρα. Πάρε. 15 XP bottles στα... Ωραία, πάρε αυτό. Thanks bro. Nice, Πάμε να βρούμε enchanting. Αχ, και εγώ 6 λάπητα σου λέει τώρα που το είδα. Εγώ έχω βάλει speed potion, τρέχω πιο γρήγορα. Λαγκάρι. Γιατί λαγκάρι. Πέφτει το FPS.
Μου έχει πάει το FPS, φίλε, 12. 19, εντάξει, δεν πειράζει. Μάλλον φταίει το potion. Ω, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. και Συγγνώμη, παιδιά, για το lag. Πάμε έτσι σιγά σιγά. Ω, βρήκα ένα chest. wow. Έχει ένα Enderpearl, ναι, τώρα είμαστε ίσοι στα Enderpearl. Ξέρεις τι, έχω παρατηρήσει ότι αυτό είναι το πρώτο game που παίξαμε και έχει περάσει τόση ώρα και είναι ακόμα 8 παίχτες. Ναι, βρήκα καλύτερο παντελόνι. Γιατί λακάρει τόσο πολύ. Μήπως θέλει... Σκίσουμε αυτός... Ανεβαίνει λίγο, ανεβαίνει. Ωραία. Όχι, ξανατεβαίνει. Να, βρήκα ένα chest. Ξανά το ίδιο. Ωραία, δεν λαγκάρω πια. Ωραία, οκ. Iron leggings, full iron εγώ. Ωραίος. Εσύ δεν είσαι full iron, Όχι. Σου λείπουν μπότες και leggings. Ναι. Κάτσε, νομίζω έχουμε... Πάμε εκεί πέρα και κάτσε σε ποιο θες να πάμε. Σε αυτό ή σε αυτό. Πήγαινε στο ένα, πάω στο άλλο. Σε αυτό Ναι. δεν μπορείς να πας, δεν μπορείς να πας από εκεί, ρε. Oh, sorry. Και ούτε από το δαχή, πάνω στο πλοίο που είναι. Γιατί Wow. δεν κάνει τόσο πολύ, φίλε. Και δεν έχει τίποτα. Έστω. Αυτό είναι το πόσο τώρα, Πόσο ώρα κρατάει η κομμάρα. 10 δευτερόλεπτα, παιδιά. Θα κάτσω η ευχή για 10 δευτερόλεπτα. 5 δευτερόλεπτα, 4 δευτερόλεπτα. Εντάξει, όταν τελειώσει θα ξελαγκάρω τουλάχιστον. Ναι. Ελπίζω. Έλα, ξελάγκαρε, σε παρακαλώ. Δεν ξελάγκαρε. Ω, είναι ένα team εδώ. Οπα, παιδιά. Βα. Six players remaining, Ναι. Περιμένει λίγο, περιμένει λίγο. Τι λαγκάρι τώρα, τι με λαγκάρι. Μας έρχονται κάποιοι, ρε. Μας έρχονται κάποιοι. Μας έρχονται κάποιοι σοβαρά. Τώρα Ναι. βλέπουμε, τώρα που λαγκάρω. Έχει και Diamond Sword ένας βοήθεια. Λαγκάρω. Δεν πειράζει, καλή το εγώ. Πώς με καλύπτεις εσύ, μπορεί να πεθάνεις τώρα. Τους σκοτώσαμε. Όχι, Έχει έχει- Diamond Sword, Έχει μείνει ένας. Ωραία, θέλω φαγητό, δεν έχω. Έχεις φαγητό να κάνω regen. Έχω φαγητό και έχω και lag. Άρε φίλε, κάτι φταίει στο 1.8 μάλλον, Λογικά. Ίσως.